Ζέπου, να είστε καλά. Πάμε τώρα να γνωρίσουμε τρία νέα παιδιά. Εμείς ευχαριστούμε την κυρία Ζέπου για να καταφέρουμε να καταλάβουμε ουσιαστικά, αφού τους καλωσορίσω, ο Κωνσταντίνος Παπαδημητρίου, ο Θόδωρος Ντάκουρης και ο Μελέτης Φλεβαράκης. Έχετε καταφέρει το εξής. Έχετε παντρέψει, μάλλον έχετε αποδώσει την ιστορία της αρχαίας Ελλάδας από μία πλατφόρμα, από πλατφόρμα σε πλατφόρμα πάμε, από μία πλατφόρμα η οποία συνδυάζει το ψηφιακό παιχνίδι μαζί με την εκπαίδευση. Μέσα σε όλο αυτό, αντικείμενο, ξαναλέω, είναι η ιστορία της αρχαίας Ελλάδας. Βάλτε τα μας σε μια τάξη όλα αυτά, γιατί δεν μπορούμε να καταλάβουμε τους συνδετικούς κρίκους. Ακριβώς. Βασικά είναι μια πρόκληση. Να πω ένα ευχαριστώ που μας καλέσατε στην εκπομπή σας. Είναι μια πρόκληση. Διότι από πλατφόρμα σε πλατφόρμα, όπως είπατε, ήταν λίγο δύσκολο από μας να το υλοποιήσουμε. Διότι τα υλικά που μας δώσαν εξ αρχής από την εταιρεία που έχει το παιχνίδι ήταν πολύ λίγα και έπρεπε εμείς εξ αρχής να κάνουμε επαναπρογραμματισμό μαζί με τη βοήθεια δηλαδή. Άρα λες, Κωνσταντίνε, από την εταιρεία που υπήρχε, άρα αυτό ήδη εφαρμοζόταν κάπου αλλού και τώρα μέσα από εσάς ήρθε και στην Ελλάδα? Σαν αρχαία Ελλάδα, όχι. Αυτό που έδωσε η εταιρεία που ξεκίνησε για το Minecraft, γιατί για το Minecraft μιλάμε, είναι από την Σουηδία. Μας έδωσαν τα εργαλεία και εμείς κάναμε κάτι από το μηδέν. Και χτίσαμε την αρχαία Ελλάδα όπως τη γνωρίζουμε, ξεκινώντας αυτό το project το Φλεβάρι του 2013. Σκοπός μας είναι να εφαρμόσουμε αυτό που δεν μπορούν να πιστέψουν ακόμα ότι γίνεται. Δηλαδή? Η μόρφωση και η διαπαιδαγώγηση ακόμα, διότι έχει να δώσει πολλά μέσω των παιχνιδιών και μπορούμε να ξεκινήσουμε από το συγκεκριμένο project. Εννοείς ότι κάτι τέτοιο θα μπορούσαμε να το δούμε και μέσα στα σχολεία? Ναι, και υπάρχουν προτάσεις και από εμάς ότι μπορούμε κάλλιστα να πηγαίνουμε και σε σχολεία να δείξουμε έμεσα ότι το παιχνίδι μπορεί να μάθει ιστορία σε άτομα τα οποία υστερούν σε αυτό το κομμάτι παράδοσης. Ο Θόδωρος είναι προγραμματιστής της παρέας. Να δούμε λοιπόν ποιο ήταν το δικό σου κομμάτι, Θοδωρή, μέσα σε όλη αυτή τη συνεργασία και την ομάδα που έχετε, και να μας δώσεις και εσύ τη δική σου εμπειρία από όλη αυτή τη δουλειά που έχετε κάνει. Εντάχθηκα στην ομάδα φέτος, την αρχή του χρόνου. Πόσο καιρό υπάρχει η ομάδα? Είναι από το 11. Από το 11, ναι. Και το δικό μου κομμάτι είναι να βοηθήσω τον αυλό κόσμο, τη γη που υπάρχει, όταν μπουν οι παίχτες μέσα, να προσπαθήσω να το κάνω όσο τον δυνατότερο πιο διαδραστικό γίνεται για αυτούς και να έχουν την καλύτερη εμπειρία. Αυτό. Αυτή την εμπειρία μπορεί να την έχει και ένας ανήλικος και ένας ενήλικας. Ακριβώς. Με ποιο τρόπο, να μιλήσουμε λίγο για τη διαδικασία, για να καταλάβει ο κόσμος όλα αυτά, με όλα αυτά μάλλον που λέμε, πώς μπορεί να έρθει σε επαφή? Ωραία, να το πούμε λίγο πιο απλά. Όταν πάρουμε το πρόγραμμα από την εταιρεία, το μόνο που μπορούμε να δούμε είναι απλά ένας άδειος κόσμος. Τίποτα άλλο. Εμείς θα πάρουμε αυτόν τον κόσμο, θα τον χτίσουμε από την αρχή, έχοντας κάνει τον χάρτη της Ελλάδας σε 1/200 περίπου. Ναι. Και θα δώσουμε ιδιότητες στον παίχτη που θα μπει μέσα ξεχωριστές σε σχέση με όλο τον κόσμο. Ο κάθε παίχτης δηλαδή που θα είναι μέσα θα έχει τη δυνατότητα να μπορεί να πιστέψει σε κάποια θεότητα και αντίστοιχα να έχει την ίδια δύναμη, ας πούμε, με τον Θεό Ερμή κτλ. Και να υπάρχει μια αλληλοεπίδραση μεταξύ τους. Να χτίζουν σπίτια, είναι όλα real time. Μάλιστα. Αυτό ακριβώς κάνει ο κ. Ντάκουρης. Για να περάσω και στο Μελέτη, τον τρίτο της παρέας, και να μας πεις, Μελέτη, και πόσο εύκολη ήταν όλη αυτή η απόδοση με αυτόν τον τρόπο, τον καινοτόμο, για όλους εμάς τουλάχιστον τους άσχετους με το δικό σας χώρο, είναι καινοτόμος και τραβάει πάρα πολύ τα βλέμματα. Να μας μιλήσει λοιπόν για το δικό σου κομμάτι, αλλά και να μας δώσεις μία ιδέα ή να μας δώσετε μία ιδέα για το ποιους ήρωες, για παράδειγμα, βλέπουμε ως χαρακτήρες, σε ποιες περιόδους αναφέρεστε στην αρχαία Ελλάδα. Το δικό μου κομμάτι αρχικά είναι μέσα το web development. Ό,τι έχει να κάνει σχέση με το web, το αναλαμβάνω εγώ. Γιατί πίστεψα ότι αυτό είναι πιο εύκολο στον κόσμο να το δει. Η βάση δεδομένων να συνδέεται με ένα site, ο καθένας να μπορεί να δει το τι έχει κάνει μέσα στο παιχνίδι και να το δείξει και σε κάποιον άλλον. Άρα μένει κατά κάποιο τρόπο ένα αρχείο, υπάρχει μια μνήμη. Ναι, όλα μένουν, όλα τα κρατάμε. Μετά αυτά μπορούμε να τα δείξουμε στον κόσμο έξω το τι γίνεται, μέσα από ένα όμορφο site, χωρίς κάποιος να πρέπει να μπει μέσα στο παιχνίδι για να τα δει. Και γιατί ασχοληθήκατε με όλο αυτό το κομμάτι? Θέλω μια απάντηση και από τους τρεις. Λοιπόν. Πέρα από το τεχνολογικό, που προφανώς ο καθένας έχει τις γνώσεις, όπως είδαμε, τι κάνει ο προγραμματιστής, τι κάνει ο web developer, γιατί με αυτό το θέμα? Δεν είναι εύκολο και δεν είναι εύκολο να το μεταδώσετε κιόλας. Ναι, με το θέμα γενικά αρχαία Ελλάδα ήταν ένα ερέθισμα που έχει ο κάθε Έλληνας, πιστεύω.
να μπορέσει να βιώσει το πώς ήταν η αρχαία Ελλάδα σε πραγματικό χρόνο. Απλά στην ουσία ξύπνησα ένα πρωί και ήρθε η ιδέα να φτιάξω όλο το χάρτη, να επαναπρογραμματίσω όλο το χάρτη. Και εκεί που έφτιαχνα όλο το χάρτη, ξαφνικά λέω γιατί να μην το προωθήσω και να μπορέσω να δώσω τις γνώσεις που έχουν παγώσει στην ουσία. Διότι πολλά παιδιά δεν μπορούν να αφομοιώσουν τη γνώση της ιστορίας. Ισχύει, αφού τα έχουμε όλοι λίγο ανάκατα μέσα μας. Εγώ εντάξει, όλοι είμαστε. Εσύ τα έβαλες σε τάξη. Κατάφερες να τα βάλεις σε τάξη και να τακτοποιήσεις και τις δικές μας γνώσεις. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα εδώ. Πόσα μέλη είναι η ομάδα ολόκληρη? Είμαστε 5 μέλη. 5. Άρα λείπουν άλλοι 2. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, καλή συνέχεια. Χαρήκαμε πολύ που σας γνωρίσαμε. Minecraft λοιπόν. Τώρα, αλλάζουμε τελείως θέμα. Το πρόγραμμα κινητής της παρουσίασης ΣΥΤΑ Ελλάδος, στο πλαίσιο όλο αυτό, συνέντευξης τύπου, την οποία παρέθεσε στο αμφιθέατρο των κεντρικών της γραφείων. Να δούμε το ρεπορτάζ. Με τη συμμετοχή της ανώτατης διοίκησης σε Αθήνα και